τέχνη συμμετέχει τους λαούς. Η τέχνη φέρνει κοντά τους λαούς, σίγουρα. Ανοίγει διάβλους. Η τέχνη, ο πολιτισμός γενικά, ανοίγει πόρτες στους λαούς, πόρτες συναδέλφωσης, ανταλλαγής απόψεων, ανταλλαγής κουλτούρας, και αυτό φυσικά είναι εκείνο που φέρνει κοντά τους λαούς και προάγει τον πολιτισμό γενικά, αλλά και την ειρήνη. بتقول إن الفن يعني هو بينشر السلام بين الشعوب، وكمان الفن ليه دور عظيم في نشر الثقافات المختلفة وكمان في نشر اللغات. Είναι αυτά τα 10 άτομα που είδατε εδώ. Η πρόσκληση έγραφε για 16 άτομα που μας εστάλει και αναγκαστήκαμε να αφήσουμε πίσω 6 άτομα, επειδή ήταν περιορισμένα τα άτομα, όπως μας είπαν. Η χοροδία μας αποτελείται από 50 άτομα, άντρες και γυναίκες. Έτυχε αυτή τη φορά να είναι οι γυναίκες στην αποστολή της Αιγύπτου. هي بتقول يعني إن أنا في الأول سألتها تمام إن يعني ليه أنتوا الفريق بتاعكم يعني معظمه بنات تمام، فهي ردت عليها بتقول إن يعني إحنا طبعا يعني ده هو الفن بتاع البلد بتاعهم تمام، وإن هم كمان يعني هو الفن بيعتمد على الموسيقى أكتر تمام، وبيعتمد على يعني اللحن الغنائي، هو بيكون صوت يعني البنت بيكون أعزب من صوت الراجل في الوقت ده. Πού πήγες στην Αίγυπτο? Στην Αίγυπτο, στο Κάιρο και στην Αλεξάνδρεια. Και είδα τα αξιοθέατα του Καΐρου, γιατί ήμασταν στους αρχαιολογικούς τόπους, στο μουσείο, στις πυραμίδες, σε διάφορα τζαμιά του Αλή, Μοχάμετ Άλι, το τζαμί, ένα πολύ ωραίο τζαμί. Φρούριο. Ναι. Στην Αλεξάνδρεια επισκεφτήκαμε το σπίτι του Καβάφη, την ελληνική κοινότητα, τις κατακόμβες, το φάρο, την αγορά, και χορτάσαμε ήχους, μυρωδιές και πολλές ομορφιές και φύγαμε καταευχαριστημένοι. طبعا أنا في البداية أنا سألتها عن الأماكن اللي زارتها في مصر تمام، المعالم السياحية، فطبعا كانت أول حاجة زارتها طبعا المتحف المصري والأهرامات تمام، وكمان في اسكندرية زارت يعني بيت كافافيس، وكافافيس ده شاعر مشهور من شعراء اليونان اللي كان قضى معظم حياته في اسكندرية. وكمان هي بتقول إن هي زارت في القاهرة يعني معظم المساجد الموجودة في القاهرة، وكمان يعني في بعض الأسواق اللي يعني ذهبوا إليها يعني. Χάρηκα πάρα πολύ στην Αίγυπτο και για ομάδα σας. Για μια ακόμη φορά θέλω να ευχαριστήσω το Υπουργείο Πολιτισμού που μας έδωσε την ευκαιρία με την πρόσκληση αυτή να είμαστε σε αυτήν την πανέμορφη και φιλόξενη χώρα, την Αίγυπτο. طبعا أنا بشكرها على تواجدها معانا، وهي كمان بتشكر وزارة الثقافة جدا للمجهود الرائع اللي قدمته، وكمان هي مبسوطة جدا لوجودها معانا في مصر، وشكرا ليك.